Έλα ρε, γεια σου ρε Γιώργο, πού βρίσκεσαι ρε? Τι κάνεις ρε Ροξάνη, έλα εδώ, να κάνουμε λίγο χιόνι. Βγήκα πρωί, ήρθα και έκανα του γείτονα. Του βάλα γιατί και αυτά τα γεροντάκια δεν μπορούνε. Και περάσανε και πήρανε και τα σκουπίδια και είχαν μπει όλα οι τενεκέδες ήταν μέσα στο χιόνι. Σου βγάλω αυτό το μικρό βίντεο έτσι μόνο να δεις τι τραβάμε εδώ πέρα. Εδώ να δεις κρύο. Έβγαλε το μεσίνι, αυτό που πετάει τα χιόνια. Η Cheryl έφυγε με το αμάξι already, πάει στη μάνα της. Κοίτα εδώ πέρα, μια μισέτα. Ρίχνει χιόνι που πάει καπνός. Μας έχει παλαβώσει εδώ στο χιόνι. Μου φαίνεται τώρα ότι πρέπει να ψάξω γιατί μου πάγωσε το ένα και πρέπει να το βρω. Εδώ κάπου το μπαλάκι τριγυρίζει. Έτσι λέω, σας βγάλω αυτό το μικρό το βίντεο μόνο για να δείτε τι κρύο κάνει εδώ πέρα. Κοίτα ύψος στο χιόνι για να καταλάβεις. Αλλά τι να σου πω και τι άλλο να σου πω, άλλο να το δεις. Άντε, σας φιλούμε, χαιρετισμούς σε όλους και με το καλό. Γεια σου Γιώργο μου, bye.